Θα βρέξει σήμερα, καλά καλά. Μπορεί και όχι. Are we gonna go up? There's a Black Hawk helicopter. Wow. Εδώ όταν γύρει κανονικά και δεν έχει καρέκλες καθόλου, δεν φέρνουν. Εμείς έχουμε και καρέκλες. Όχι, δεν φέρνουμε καρέκλες. Νομίζω είχαμε 120 καρέκλες φέτος. I asked the St John's Greek Orthodox College drumming unit to begin the parade. Στις μακαρίαν ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν και τας αδυναλίσας των πεπαιδημένων αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αυλή και αχρέντος Παρθένος, Θεόν αφάστος κοίσασα, πρέβε υπέρ του λεηθείς κορυφήνε, τας ψυχάς των δούλων σου. Ότι ο Χριστίν άνθρωπος σως, ζήσει και χαμαρτήσεις σίγαρ μόνος, σε αμαρτίας επάρξης, δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και λόγος ελίτσια και την είδε διδόμενη. Ότι εσύ η Ανάσταση ζωή και μακαρία η ανάπαυση των υπέρ της πίστεως και πατρίδος, ηρωικός πεσόντων, ευεξελμένων πατέρων και αδελφών ημών, Θεέ Θεός και εσύ τη δόξα. Lieutenant Commander Taylor, representing Catherine Richards, commanding officer HMAS Cerberus and the senior naval officer Victoria.
President of New Ladies and gentlemen, that concludes our ceremony here at Shrine of Remembrance. We will now proceed to the Australian Living. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον, σμιλά τον αυτόν, εις την μακαρία ζωή την παρασύ φιλανθρωπέ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν. Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν, και τα σωδυναλίσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθα σε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και τη διαόμαστε υπερμακαρίας μνήμης και ονιαναπαύσεως των ψυχών πάντων, των υπερπίστρος και πατρίδος αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, εν της ιερής μοναγώση, πατέρων και αδελφών ημών, πάλετε και πεσχάτων, πάπων προς πάπων, για την ελευθερία του γένους ημών και υπέρ της χωριθήνε αυτής παντριμμένη με ακουσιόντε και ακουσιών. Χαίρομαστε πάρα πολύ εσείς του ναυτικού, η μεγάλη αξιωματική, αντιστράτηγοι, αντινάβαρχοι, και η παρουσία σας μας συγκινεί και μας ευχαριστεί, μας χαροποιεί τόσο πολύ, διότι στο πρόσωπό σας αγκαλιάζομαι όλες τις ωραίες θάλασσες και ακρογιαλιές της πατρίδος μας, που εσείς είσαστε οι φρουροί της φιλτάτης μας πατρίδος. Καλώς ήρθατε και χρόνια πολλά.
Είμαι και λίγο μουσκι. Θα ήθελα να πω για τη μάχη της Κρήτης, έχουν μιλήσει πάρα πολύ. Όμως αυτό που έγινε, και λίγοι το αναφέρουν, γιατί οι ιστορικοί επικεντρώνονται στο πώς έγινε ο πόλεμος, πώς τη χάσαμε, γιατί δεν αμυνθήκαμε, γιατί έλειπε η πέμπτη μεραρχία Κρητών στο αλβανικό μέτωπο και όλα αυτά τα σχετικά. Έγινε μια μάχη που ιστορικά άλλαξε την τύχη του πολέμου, διότι οι Γερμανοί έφεραν 750 τάγκ στην Ελλάδα για την εκστρατεία τους, τα οποία έπρεπε να γυρίσουν στη Γερμανία να επισκευαστούν για να φύγουν μετά για τη Ρωσία. Επικολούθησε ο ρωσικός χειμώνας και η εκστρατεία των Γερμανών απέτυχε όπως και αυτή του Ναπολέοντα 150 χρόνια πριν. Το όπλο του Χίτλερ, οι αλεξιπτωτιστές, καταστράφηκε παντελώς. Δεν χρησιμοποιήθηκε πουθενά αλλού σε κανένα μέτωπο. Αυτή είναι η επιχειρησιακή πλευρά της μάχης. Στην άλλη, την ανθρώπινη, οι Βρετανοί, ως σύμμαχοι των Αυστραλών και των Νεοζηλανδών, τους έφεραν να πολεμήσουν μαζί τους στην Ευρώπη. Τους πήγαν και στο Βέλγιο, τους πήγαν και στην Αφρική, τους πήγαν και στη Δυτική Ευρώπη, ήρθαν και στην Ελλάδα. Κάποια στιγμή τους άφησαν μόνους τους. Έφυγαν πρώτοι όταν το νησί χανότανε και έμειναν οι Αυστραλοί με τους Νεοζηλανδούς πίσω. Αυτούς τους ανθρώπους, αυτοί οι άνθρωποι μάλλον διαπίστωσαν δύο πράγματα. Όσο καιρό έμειναν μέχρι να γίνει αεραπόβαση των Γερμανών, φιλοξενούνται και ερχόντουσαν σε επαφή με τον κρητικό λαό. Και την ώρα της μάχης είδαν ανθρώπους να πολεμάνε υπέρ βομών και αιστιών όπως κάναν πάντοτε οι Έλληνες. Δεν πειράξαμε κανένα λαό του κόσμου, εμάς ερχόνται να πειράξουν. Και είδαν για πρώτη φορά, αυτό έγινε μόνο δεύτερη φορά στο Στάλινγκραντ στη Ρωσία, να πολεμάνε γυναίκες, παιδιά και γέροι και γριές τους Γερμανούς, γιατί τα παιδιά τους ήταν στην Αλβανία και δεν είχαν προλάβει να γυρίσουν πίσω. Αυτό το λαό λοιπόν το θαύμασαν κατά τη διάρκεια της μάχης, αλλά και μετά όταν αυτοί ζήτησαν σωτηρία, επειδή εγκαταλείφθηκαν από τους συμμάχους τους, το κάθε κριτικό σπίτι έβαλε έναν ξένο μέσα. Μοιράστηκε μαζί του το φτωχά. Κριτικές γυναίκες έραμπαν τα ρούχα αυτών των ανθρώπων που έμειναν για 2 και 3 και 4 χρόνια. Ποτέ κανείς δεν διαμαρτυρήθηκε γιατί είχαν και ένα στόμα παραπάνω να ταΐσουν. Το στερούσαν από τα παιδιά τους, και εδώ το λέω εγώ που δεν είμαι κριτικός, αλλά είναι έτσι γραμμένο στην ιστορία. Για να μπορέσουν να βοηθήσουν το ξένο. Γι' αυτό και η φιλοξενία είναι μόνο γνήσια λέξη ελληνική. Εμείς είχαμε θεότητα στην αρχαιότητα που θυσιάζαμε και πιστεύαμε στη φιλοξενία, στη θέα της φιλοξενίας. Αυτή η φιλοξενία που παρήχαν οι Κρήτες στους Αυστραλούς και τους Νεοζηλανδούς ήταν η παρακαταθήκη για να έρθουν οι πρώτοι Έλληνες εδώ και να βρουν γόνιμο έδαφος για να ξεκινήσουν μια νέα ζωή. Καθυστερώ άλλο, θα ήθελα να σας πω ότι νιώθω υπερήφανος που εδώ ο ελληνισμός μεγαλουργεί. Αυτή τη στιγμή εμείς οι Ελλαδίτες έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα πρόβλημα, αλλά είμαστε Έλληνες και θα το λύσουμε. Ποτέ στην ιστορία μας δεν είχαμε καλύτερα όπλα, καλύτερο στόλο, καλύτερα αεροπορία, πολλά λεφτά για να κερδίσουμε τον οποιοδήποτε αντίπαλο. Πάντα ήμασταν με λιγότερα μέσα. Αλλά είχαμε καρδιά, εδώ, ψυχή και τον ελληνισμό και την ιστορία μας. Αυτή μας έχει φέρει μέχρι εδώ. Γι' αυτό και δεν διαλυθήκαμε στα 400 χρόνια της σκλαβιάς. Γι' αυτό είμαστε το μοναδικό μικρό έθνος που έχει μείνει χιλιάδες χρόνια ζωντανό στην ιστορία. Πολλοί πολιτισμοί έχουν εξαφανιστεί. Εμείς δεν θα εξαφανιστούμε. Έχουμε όμως και μια υποχρέωση. Οι πρόγονοί μας δώσανε τα φώτα στο σημερινό δυτικό κόσμο. Σε όλη την ανθρωπότητα, σε όλες τις επιστήμες. Παντού οφείλουμε να φανούμε αντάξιοι τους. Κάποια στιγμή το λέει και ο εθνικός ποιητής και ξανά προς τη δόξα τραβά. Θα βρούμε τον δρόμο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την φιλοξενία σας. Μπράβο. Thank you.
ψιλορίτη, πάμε σαν αγχώμα του ψιλορίτη. Για να φυτρώσει να γελεί, Ναύαρχε, Αντιπλήρχε, κυρία Θεοδοσίου, σας καλησπερίζουμε στην Μελβούρνη και με ευκαιρία σας ευχόμαστε καλή συνέχεια στο ταξίδι. Έχετε ακόμα σταθμό στο Brisbane και μετά απευθείας στην Αθήνα. Εξίδη το κάνατε, τώρα αυτό είναι παρασκευό. Πάση περιπτώσει, εύχομαι να φύγετε με τις καλές εντυπώσεις. Εύχομαι το πέρασμά σας από την Αυστραλία να σας μείνει αξέχαστο. Να γεμίσετε τις βαλίτσες γεμάτες αναμνήσεις και όμορφες στιγμές. Να μας χαιρετά τους φίλους μας στο Γεθά, τον Βαγγέλη του Αποστολάκη και όλη την παρέα, τον Ζήση, τον Καρτούδη. Και εύχομαι κάποια στιγμή να ξανασμίξουμε, να ξανανταμώξουμε, να κάνουμε πάλι παρέα. Εύχομαι τα μηνύματα της Μάχης Κρήτης να τα πήρατε όπως εμείς εδώ τουλάχιστον τα ζούμε και θα ζούμε κάθε χρόνο. Επί ευκαιρίας θέλω να ευχαριστήσω την γενική μας πρόξενη, η οποία τα τελευταία 3 χρόνια, 4 πάμε, πόσο χρόνια, είναι στο πλευρό των κριτικών σωματείων και όχι μόνο για τη Μάχη της Κρήτης, αλλά όλα τα θέματα που αφορούν τους Κρήτες γενικότερα. Ήταν σημαντική η εκδήλωση σήμερα και αυτό προς το πρόσωπό της, διότι αυτή το δημιούργησε πριν 2 χρόνια που αρχίσαμε να τιμάμε τους Αυστραλούς βετεράνους. Είδατε τη συγκίνηση της κοπέλας του βετεράνου σήμερα που έκλαψε όταν της δόθηκε το μετάλλιο, έτσι και πέρυσι και προπέρυσι. Γι' αυτό, Ελένη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμβολή σου στις εκδηλώσεις της Μάχης Κρήτης και σου εύχομαι καλή συνέχεια στην ανέλυση στα διαδρομία. Επ' ευκαιρίας, θέλω να σας κάνω ένα μικρό δωράκι. Ναύαρχε, καταρχάς σε εσάς. Ναι, είναι ένα βιβλίο το οποίο θεωρώ σταθμός, το οποίο λέγεται The Forgotten Anzacs. Ο Dr. Peter Ure ήταν αυτός που πρωτοέβγαλε το θέμα, διότι κακά τα ψέματα, η Μάχη της Κρήτης την είχαν υποβαθμίσει οι Αυστραλοί. Μετά που βγήκε αυτό το βιβλίο, άρχισε ο μέσος Αυστραλός να καταλαβαίνει ότι οι Αυστραλοί πήραν το Άντζακ από την Ελλάδα. Δεν το πήραν από την Καλύπολη και από τους Τούρκους, το πήραν από την Ελλάδα. Και αυτό το βιβλίο το καταγράφει με τον καλύτερο τρόπο, γι' αυτό σας το δίνω δώρο, να το διαβάσετε. Αν και είστε γνώστες της ιστορίας, αν έχει σημασία. Λίγο πράγμα και πολύ αγάπη. Και επίσης στον Αντιπλήρχο, επίσης το ίδιο βιβλίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα επιτρέψει η κυρία Πρόξενη να κάνουμε ένα μικρό αντίλογο, αν και δεν μου αρέσουν οι λόγοι, αλλά επειδή πήραμε αυτό το δώρο, να πούμε κάτι. Ναι, τώρα εσύ ξέρεις, κυρία Τιμή. Στον ναυτικό συνδέουμε με τα ανέβματα μόνο. Η Λίμνος λοιπόν ήταν το πρώτο νησί ελληνικό το οποίο έδωσε τα πάντα σε αυτούς τους ανθρώπους και από εκεί αυτοί άρχισαν να αρτήσουν μια καλή εντύπωση στην Ελλάδα. Και η Κρήτη το ολοκλήρωσε. Γι' αυτό και ο ελληνισμός εδώ έχει τις αποδείξεις εδώ, και αυτό ο ελληνισμός αυτός εδώ είναι διαφορετικός από ό,τι στην Αμερική. Γιατί έχω υπηρετήσει στην Αμερική και ξέρω, διαφορετικός στην Ολλανδία, διαφορετικός στη Γερμανία και παντού του κόσμου. Εδώ είναι η πραγματική Ελλάδα. Και ένα τελευταίο που το είπα πολλές φορές, εμείς που ξέρετε ότι περνάμε δύσκολες στιγμές, εγώ, ο κύριος Πελεκάνος και η σύζυγός μου, πήραμε κουράγιο. Παρόλη την κούραση του ταξιδιού που είμαστε στο αεροπλάνο να κάθε δεύτερη μέρα μέσα σε ένα αεροπλάνο, αισθανόμαστε σαν να ερχόμαστε τώρα. Πήραμε κουράγιο από εσάς
Βλέπω με μεγάλη χαρά αυτό που δεν κάνουμε εμείς οι Έλληνες στην Ελλάδα, να δίνουμε στα παιδιά μας την παράδοση. Εσείς το κάνετε, γιατί εμείς το θεωρούμε δεδομένο. Αλλά συνέχεια με αυτή την επιρροή από απ' έξω θα διχάσουμε και ένα πρωί δεν μιλάμε ούτε ελληνικά. Και είμαστε περήφανοι που υπάρχει μια Ελλάδα καλύτερη από αυτή που έχουμε αφήσει στην Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Θεός σας έχει πολύ καλά. Και επειδή ο Έλληνας είναι Έλληνας, έτσι όπου και να πηγαίνει, κουβαλάμε και αυτά τα πράγματα μαζί μας, τα τα ρούχα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Μπορεί να τα ανοίξει, θα το δείξει όλα. Είστε καλά. Εμείς θα συγκινήσουμε στο ναυτικό, αυτό το δίνουμε σε κάποιον. Καημένες, όσο καημένες